Εδώ να σου δώσω και τη χώρα. Όχι, όταν κατέβεις, Δημητρή, θα περπατήσεις λίγο και μετά. Όπου θέλεις. Δεν μπορώ να σταματήσω γιατί πάει πολύ γρήγορα. Δεν μπορώ να σταματήσω. Να το κάνεις πλάγια είπαμε, κόντρα πλάγια. Φεύγω. Όχι, κάτσε κάτω για να το φορέσεις, κάτσε κάτω. Η πλάγια, κάτσε κάτω. Θα το γυρίσω στο πλάγιο. Κάτσε κάτω, πίσω. Όπα. Έλα. Ιάννα, πως είπαμε. Τώρα σε κρατάω εγώ, τα χέρια μπροστά πάντα. Ακόμα να το φορέσει. Ακόμα. Δεν είναι εύκολο, δεν μπορώ. Έχει βγει έξω το παπούτσι σου, κάνε το πίσω. Εκεί, τώρα. Κάτσε λίγο κάτω, άστε μπαμπά. Ωραία, κάτσε κάτω, στο είχα πει εγώ. Ιωάννα, πήγαινε στο lift. Προχώρα και τα δύο πόδια μπροστά, όποιο θέλεις μπροστά. Στρίψε το, χοροπίδα να στρίψει. Γύρνα από κάτω τη σανίδα και ανέβα. Από κάτω τη σανίδα. Α, έτσι. Ωραίος, έφυγες. Στρίψε, μάθε να στρίβεις. Στρίψε. Ιωάννα! Ιωάννα! Γρήγορα! Και τα δύο θα ανοίγεις αν θέλεις να σταματήσεις. Να δω ποιον θα πετύχεις. Φρένο, κάνε και λίγο φρένο. Στρίψε, μάθε να στρίβεις. Όχι να πέφτεις, να μάθεις να στρίβεις. Κοίτα, η Ιωάννα έφυγε. Σήκω.
Δημητρακό, πήγαινε με αυτό εκεί, μην το βγάζεις, μην το βγάζεις, μην το βγάζεις. Θα σε πήγαινα εγώ. Κοίτα, άμα θες να το βγάλεις τώρα έτσι. Για να πω και να το σπάς. Εντάξει. Και σιγά που θα την πιστέψω. Ναι, πάμε. Σήκωνε το παιδί τώρα, σήκωνε το. Πήγαινε πιο πίσω λίγο, σε βγάλω τη μία. Εκεί. Δεν ξέρω ποιο είναι το zoom. Έχει κόκκινα γράμματα, γράφει. Ναι, γράφει ρεκ. Το zoom είναι από πάνω. Από πάνω είναι το zoom. Το zoom. Από πάνω. Πάντα χέρια σου από πάνω, από πάνω. Εκεί, μπρος Εδώ. πίσω. Ναι, κοίτα μέσα και κάνει μπρος πίσω. Κάνε μπρος πίσω. Έφυγε. Τι κάνω. Στοπ, το κόκκινο. Ρεκ. Το βλέπεις καθαρά. Σαν παπαγάλος είναι από εδώ. Στοπ. Στο μικρό το δάχτυλο στο δίχτυ. Ναι, από πάνω. Ένα σημείο κουμπάκι. Να το. Ήρθε. Ναι. Πάτα. Πού είναι. Σπρώχνονται. Πάτα. Φωτογραφία. Κάτσε να το βρω. Λέει αναμονή. Ρεκ, λέει. Γράφει. Πάντα το κόκκινο να μην γράφει. Το κόκκινο να μην γράφει.
Δεν το πατάς άλλο. Δεν το βρήκα. Κοίτα το μικρό σου δάχτυλο είναι εκεί, ο δείχτης. Ναι. Ιωάννα, κοίτα, είναι δύο σπουργίτικα μου μας χρειάζονται. Να το παράθυρο. Το βρήκα. Ζούληξε το. Ζούληξε το μέσα. Το ζούληξα. Ιωάννα, αυτός είναι. Γράφει αναμονή. Όχι. Έχει βάλει τη φωτογραφία.